Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω στο Ελληνοκυπριακό Συνέδριο, το οποίο γίνεται από την Ελεάνα και έχει θέμα το χρόνιο πόνο. Επειδή είμαστε ήδη με κάποια καθυστέρηση, θα δώσω το βήμα λοιπόν στους ομιλητές. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και θα τα λέμε. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήλθατε. Πολύ ενδιαφέρον το θέμα μας για αυτό το συνέδριο, ο χρόνιος πόνος. Υπάρχει τελικά λύση? Καλό ερώτημα. Ελπίζω μέχρι το τέλος, το πέρας του συνεδρίου, να μπορούμε να απαντήσουμε αυτό το ερώτημα. Θα ξεκινήσουμε αμέσως με τον κύριο Ναι. Σούζη Μακρύ, ονομάζομαι, με θύμισε τώρα η μάχη. Είμαι η Αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Ρευματοπαθών Κύπρου και είναι με μεγάλη χαρά που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Ξενοφών Κροκίδη και το θέμα είναι το αλφαβητάρι των ρευματοπαθειών. Ο κύριος Κροκίδης είναι παθολόγος, διευθυντής Β' Παθολογικής Κλινικής Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας, διδάκτορ του Πανεπιστημίου Μάιντς στη Γερμανία. Παρακαλώ, το βήμα δικό σας. Αξιότιμο Προεδρείο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Θέλω να ευχαριστήσω αρχικά την Ελεάνα για την τιμητική πρόσκληση να βρίσκουμε σήμερα εδώ στη Χρυσούπολη και να συμμετάσχω σε αυτή τη διημερίδα που αφορά το χρόνιο πόνο. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τη φίλη μου και συναγωνίστρια, θα έλεγα, τη Στέλλα την Αργυριάδου, που είναι η ψυχή αυτής της εκδήλωσης, και χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι στη Χρυσούπολη σήμερα, μια μέρα μετά την χειροτονία του Επισκόπου Θεσπιών Παύλου. Ήμασταν κάποιοι από εμάς χτες στην Αθήνα. Νιώσαμε ρίγη συγκίνησης κατά την χειροτονία του και το λέω αυτό γιατί σε μια εποχή της μετριότητας η λέξη άξιος που ακούστηκε πολλές φορές έδωσε το πραγματικό της νόημα και την πραγματική της διάσταση. Και όλοι όσοι ξέρουμε τον Παύλο, για μας είναι ο Πάτερ Παύλος, Στέλλα, και θα συνεχίσει να είναι, ανεξάρτητα από το ποια θα είναι η καριέρα του τα επόμενα χρόνια, θα είναι ο άνθρωπος, ο ταπεινός ιερωμένος, ο δουλευταράς ιερωμένος, γιατί κάποιοι που δεν είναι κοντά στην Εκκλησία έχουν την εντύπωση ότι η Εκκλησία είναι μια κυριακάτικη συνάθρηση και εκεί τελειώνουμε. Τρομερή δουλειά και μόρφωση 3 πτυχία θεολογίας, νομικής και ψυχολογίας, γι' αυτό είναι και στο πρόγραμμα του διήμερου αυτού συνεδρίου. Το θέμα που διάλεξα, γιατί είχα την επιλογή αυτή και ευχαριστώ τη Στέλλα την Αργυριάδου, είναι να μιλήσω για το αλφαβητάρι των ρευματοπαθειών. Άρα τα επόμενα λεπτά θα προσπαθήσουμε μαζί να το ξεφυλίσουμε. Και είμαι πολύ χαρούμενος γιατί σήμερα θα μιλήσω για μια παλιά μου ερωμένη. Εγώ είμαι παθολόγος, όσοι με ξέρετε, διευθύνω τη δεύτερη παθολογική κλινική στο νοσοκομείο της Καβάλας. Η ρευματολογία όμως είναι και παραμένει η ερωμένη μου. Και εδώ βλέπετε, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, είναι από το μακρινό 1987 στη ρευματολογική κλινική του Βυσμπάτιν, είναι η διδακτορική μου διατριβή που αφορούσε τη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Και επίσης χρόνια μετά, εδώ, από την Ιατρική Εταιρεία Καβάλας, στις οποίες αυτή τη στιγμή είμαι μέλος, το 1999, εξέδωσα αυτό το βιβλίο με τίτλο «Το θεραπευτικό φάσμα των μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων». Είναι η κατηγορία με την οποία θα ξεκινήσουμε. Ασπιρίνη, Βολταρέν, Μεζουλίτ, Ποστάν, Νουροφέν, Αρκόξια και τα άλλα. Και περιέγραφα τότε, πριν από αρκετά χρόνια, τις ενδείξεις που έχουν τα φάρμακα αυτά, όχι μόνο στα ρευματολογικά νοσήματα, στην καρδιολογία και σε άλλα πεδία της ιατρικής. Αυτή είναι η ατζέντα της ομιλίας μου. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά τα επόμενα λεπτά για να μην χάσουμε χρόνο. Ξεκινάμε από το Α, ασπιρίνη. Πριν από μερικά χρόνια ήταν σημαδιακή ημερομηνία αυτή. Η ημερομηνία είναι η ημερομηνία που χίλιοι και πλέον
πρόσφυγες φτάσαν στο λιμάνι της Καβάλας μια Τετάρτη βράδυ του Φεβρουαρίου του 2016 και η τοπική κοινωνία δεν ήξερε να διαχειριστεί αυτό που είχε να αντιμετωπίσει και πραγματικά όλη η κοινωνία νομίζω ότι ανταποκριθήκαμε. Και τότε έκανα μια ομιλία εκείνο το βράδυ σε μια εκδήλωση και μιλούσα για την ασπιρίνη για ένα θρύλο 120 ετών. Το 1897, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ο χημικός Φέλιξ Χόφμαν παρασκεύασε στα εργαστήρια της γερμανικής φαρμακοβιομηχανίας Bayer το μόριο του άκετυλο-σαλικυλικού οξέως που έμεινε στην ιστορία σαν ασπιρίνη. 2 χρόνια αργότερα, το 1899, χορηγήθηκε από την αρμόδια γερμανική υπηρεσία η άδεια κυκλοφορίας του φαρμάκου. Στα επόμενα χρόνια η ασπιρίνη έμελε να αναγορευτεί σε φάρμακο αναφοράς για πολλές κατηγορίες φαρμάκων και να αποτελέσει την απαρχή αυτής της κατηγορίας που ονομάζεται μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα και επαναλαμβάνω, ξεκινάει με την ασπιρίνη, συνεχίζεται με το Βολταρέν, με Ζουλίν, Ποστάν, Νουροφέν, Αρκόξια και τα άλλα. Η ασπιρίνη έχει ένα πολύ χαρακτηριστικό, ότι έχει χαμηλό κόστος και μάλιστα έχει πολλές ενδείξεις. Δεν είναι μόνο οι ρευματικές παθήσεις, δεν είναι μόνο η καρδιολογία που πολλοί από τους παραβρισκόμενους την παίρνουν σαν παιδική ασπιρίνη, είναι και άλλες ενδείξεις που υπάρχουν στα διάφορα πεδία της ιατρικής. Β, όπως βιολογικοί παράγοντες. Οι βιολογικοί παράγοντες, κυρίες και κύριοι, είναι φάρμακα που μπλοκάρουν τη λειτουργία κυττάρων ή μεσολαβητών της φλεγμονής που χαρακτηρίζει τα νοσήματα αυτά. Τα νοσήματα αυτά είναι 2 σημαντικές κατηγορίες, τα φλεγμονώδη νοσήματα και τα εκφυλιστικά νοσήματα που έχουν να κάνουν με την ηλικία. Στις φλεγμονώδεις κυρίως ρευματοπάθειες χορηγούνται οι βιολογικοί παράγοντες. Είναι σύγχρονες και εξειδικευμένες θεραπείες που χρησιμοποιούνται τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 25 χρόνια, από το 1999 και ονομάζονται βιολογικοί γιατί είναι προϊόντα βιοτεχνολογίας, δηλαδή παράγοντες στο εργαστήριο. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό τους είναι ότι χορηγούνται παρεντερικά. Γάμα, όπως γονίδια ή άλλως κληρονομικότητα. Κάποιες ρευματικές παθήσεις είναι κληρονομικές αφού σχετίζονται με τα γονίδια, με γονίδια που κληρονομούνται. Η παρουσία όμως αυτών των γονίδιων ενδεχομένως να επηρεάζει τις πιθανότητες που έχει ένα άτομο να εμφανίσει μία από αυτές τις ρευματικές παθήσεις. Δεν σημαίνει όμως ότι εφόσον έχω αυτό το γονίδιο, ντε και καλά να χρησιμοποιήσω αυτή τη λαϊκή φράση, θα εμφανίσω τη συγκεκριμένη ρευματοπάθεια. Δέλτα, όπως δίαιτα. Τα ρευματικά νοσήματα μπορεί να αντιμετωπιστούν με αυτό το τρίπτυχο: φαρμακευτική αγωγή, ισορροπημένη διατροφή και κατάλληλη άσκηση. Αν και δεν υπάρχει συγκεκριμένη διατροφή που να θεραπεύει τις ρευματικές παθήσεις, κάποιοι ασθενείς διαπιστώνουν ότι κάποια συμπτώματα μπορούν να βελτιωθούν μέσα από διατροφικές αλλαγές. Η μεσογειακή διατροφή προτείνεται ως η καταλληλότερη. Βέβαια, εδώ να σχολιάσουμε ότι η μεσογειακή διατροφή που μπήκε στη ζωή και της επιστήμης και της γνώσης μας από μια μελέτη με την επωνυμία 7 χωρών και έγινε κυρίως στην Κρήτη, ακόμη και οι ίδιοι οι Κρητικοί, οι φίλοι μας, γιατί Μακεδονία και Κρήτη έχουν πολλά κοινά και στην ιστορία αλλά και στη συμπεριφορά, και οι ίδιοι την έχουν εγκαταλείψει. Όπως εμβολιασμός. Ο συνεργάτης μου, ο Ηλίας ο Χίτας, που τώρα είναι στο Ιπποκράτιος Θεσσαλονίκης, το 18 έκανε μια ομιλία και μας έλεγε ότι ο εμβολιασμός είναι η παρέμβαση που έχει σώσει τις περισσότερες ζωές. Προστατεύει το άτομο, την κοινότητα και ολόκληρους πληθυσμούς, προλαμβάνει από λοιμώδη νοσήματα αλλά και καρκίνους, όπως είναι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας. Όλοι οι ενήλικες πρέπει να εμβολιάζονται για τη γρίπη, διφθερίτιδα, τέτανο κοκκίτη, άνεμο βλογιά, έρπης ζωστήρα και πνευμονιόκο. Και βλέπετε με πιο έντονο τη γρίπη και τον πνευμονιόκο, και εδώ βέβαια εδώ πρέπει να κάνουμε μια προσθήκη και το επικαιροποιημένο εμβόλιο για τον κορονοϊό. Το όφελος είναι σαφώς πολύ μεγαλύτερο από το κόστος και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το λέμε. Είμαστε στις αρχές του Νοέμβρη και είναι ακριβώς η περίοδος του εμβολιασμού τόσο για τη γρίπη, όσο και τον πνευμονιόκο, όσο και για το επικαιροποιημένο εμβόλιο για τον κορονοϊό. Ζ, όπως Z-score.
Η διάγνωση της οστεοπόρωσης γίνεται με τη μέτρηση της οστικής πυκνότητας που γίνεται με ειδική ακτινολογική εξέταση που την ονομάζουμε DEXA. Όταν παίρνουμε στα χέρια μας ένα πόρισμα οστεοπόρωσης, υπάρχουν συνήθως 2 ή το ένα από τα 2 σκορ. Το ένα από αυτά, το TAF score, συγκρίνει την οστική πυκνότητα του εξεταστέντος με τη μέση οστική πυκνότητα ενός νεαρού ενήλικα. Εγώ έχω κάποια ηλικία, αυτό συγκρίνεται με κάποια νεαρού ενήλικα. Το Z-score, για το οποίο μιλάμε, η οστική πυκνότητα του εξεταζόμενου συγκρίνεται με άλλους ανθρώπους της ίδιας ηλικίας και, αν θέλετε, του ίδιου σωματομετρικών μεγεθών. Ήτα όπως η ηλικία. Οι ρευματικές παθήσεις εμφανίζονται σε όλες τις ηλικίες, από τη βρεφική μέχρι τη γεροντική. Βέβαια, όπως θα πούμε όταν θα μιλήσουμε για την οστεοαρθρίτιδα, οι εκφυλιστικές, δυστυχώς, όσο μεγαλώνουμε, η πιθανότητα, και θα πούμε ένα χαρακτηριστικό νούμερο, όσο μεγαλώνουμε, η πιθανότητα να συναντηθούμε μαζί της μεγαλώνει. Θήτα όπως θεραπεία. Κάποιες ρευματικές παθήσεις θεραπεύονται πλήρως, ενώ κάποιον άλλον απλά περιορίζεται η εξέλιξη. Σε κάθε περίπτωση σήμερα οι παθήσεις αυτές, που στο πρόσφατο παρελθόν δημιουργούσαν σημαντική αναπηρία, με την κατανόηση των μηχανισμών τους, την εξέλιξη της βιοτεχνολογίας και την ανάπτυξη νέων αποτελεσματικότερων φαρμάκων, μπορεί να ελεγχθούν πλήρως ή να επιτευχθεί χρόνια ύφεσή τους, έτσι ώστε οι ασθενείς να είναι λειτουργικοί, να εργάζονται, να τεκνοποιούν, να έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής. Και στην ιατρική είναι μια παράμετρος που τη βάζουμε όλο ένα και περισσότερο τα τελευταία χρόνια, αυτή την παράμετρο. Ποιότητα ζωής και για κάποια νοσήματα καλύτερη επιβίωση. Γιώτα, όπως η νομιαλγία. Είναι το καλάθι των αχρήστων, ο αποδιοπομπαίος τράγος ή η νόσος φάντασμα. Είναι ένα σύνδρομο που χαρακτηρίζεται από επίμενο διάχυτο πόνο, δισκαμψία, κόπωση, διακοπτόμενο και μη αναζωογονητικό ύπνο, που συχνά συνοδεύεται από άγχος ή κατάθλιψη και λειτουργικό περιορισμό των δραστηριοτήτων της καθημερινής ζωής. Κάποιες ή κάποιοι από τους παρευρισκόμενους ήδη είπαν, γιατρέ, εγώ το έχω αυτό το σύνδρομο. Και ενδεχομένως έχετε επισκεφτεί γιατρό ή στο κέντρο υγείας ή κάποιον ιδιώτη στην Καβάλα ή σε κάποιο άλλο μέρος. Είναι το δεύτερο συχνότερο ρευματικό νόσημα που παρατηρείται στο 15% των ασθενών. Συναντάται κυρίως σε γυναίκες, και εδώ να πω ότι πολλές ρευματοπάθειες, και θα το πούμε στο διάβασμα της ομιλίας, δυστυχώς εμφανίζονται συχνότερα στις γυναίκες. Η αιτιολογία αυτής της πάθησης είναι μέχρι στιγμής άγνωστη. Κάπα, όπως κορτιζόνη. Η κορτιζόνη είναι μια στεροειδής ορμόνη και λέγεται τέτοια γιατί, αν θυμηθούμε από τις γυμνασιακές μας εμπειρίες, όταν κάναμε οργανική χημεία, εκεί είναι πολύπλοκα μόρια. Το μόριο της κορτιζόνης έχει ένα στεροειδικό δαχτύλο, γι' αυτό λέγεται στεροειδής ορμόνη, που χρησιμοποιείται για τη θεραπεία ποικίλων παθήσεων, στις οποίες συμπεριλαμβάνονται και ρευματικές. Αλλά είναι και άλλες παθήσεις. Ενδεχομένως κάποιος από εμάς να έχει βροχικό άσθμα βαρύ και να παίρνει κορτιζόνη. Χρησιμοποιούμε όλοι κατά καιρούς, είτε συνταγογραφούμενα, είτε από τον φαρμακοποιό της γειτονιάς μας, αλιφές ή οτιδήποτε άλλο που έχουν μέσα κορτιζόνη και ούτω καθεξής. Η κορτιζόνη καταστέλει διάφορα στοιχεία του ανασωπητικού συστήματος, μειώνοντας έτσι τη φλεγμονή και τον πόνο. Μπορεί να χορηγηθεί ενδοφλέβεια από το στόμα, ενδοαρθρικά σε μία άρθρωση ή διαδερμικά. Χρειάζεται προσοχή στις ανεπιθύμητες ενέργειες ή άλλες παρενέργειες που είναι πολλές. Μπορώ να ξεκινήσω τώρα και να τελειώσω αύριο. Μπορεί να εμφανίσει καταράκτη, να επιδεινώσει, να εμφανίσει διαβήτη, να εμφανίσω λοιμώξεις, να κάνω οστεοπόρωση και ούτω καθεξής. Εξαιρετικά σημαντικός είναι ο ρόλος της διατροφής κατά τη διάρκεια της αγωγής με κορτιζόνη. Η δίαιτά μου πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο ελεύθερη αλατιού, άναλος. Λάμδα, όπως λύκος ή επιστημονικότερα συστηματικός ερυθυματώδης λύκος. Ταλαιπωρεί περίπου 5 εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Το 90% των ατόμων είναι γυναίκες και το 80% των διαγνώσεων γίνεται από 15 μέχρι 45 στην παραγωγική δηλαδή ηλικία. Ένα σημαντικό σύμπτωμα αυτής της πάθησης είναι το εξάθημα στο πρόσωπο που μοιάζει με τα φτερά της πεταλούδας. Είναι χρόνια αυτοάνωση ασθένεια που μπορεί να προκαλέσει φλεγμονή
και πόνο σε οποιοδήποτε μέρος του σώματος, συμπεριλαμβανομένης της καρδιάς, των νεφρών, των πνευμόνων, του αίματος, των αρθρώσεων και του δέρματος. Και προσέξτε εδώ, είναι μια νεαρή γυναίκα που έχει αυτό το εξάρτημα, το χαρακτηριστικό δίκην πεταλούδας. Και εδώ ας σταθούμε λιγάκι, γιατί βλέπετε ότι κάνουν πολλές κοινωνικές αναφορές. Ξέρετε πολύ καλά ότι ασχολούμαι με τα κοινά των γιατρών. Τώρα κάπως διαφορετικά αλλάξαμε ρότα το τελευταίο διάστημα. Ένα λατινικό απόφθεγμα, homo homini lupus, ο άνθρωπος είναι ένας λύκος για τον άνθρωπο. Και το λέω αυτό με αφορμή αυτά που συμβαίνουν στη γειτονιά μας, στην Γάζα, εκεί που πραγματικά νέα παιδιά σφαγιάζονται και εγκλήματα πολέμου που πρέπει όλοι μας να τα καταδικάσουμε. Μη όπως μεθοτρεξάτη είναι ένα ευρέως διαδεδομένο, αναγνωρισμένο και αποτελεσματικό φάρμακο για τη θεραπεία μιας ποικιλίας ρευματικών νοσημάτων, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, η νεανική αρθρίτιδα, ο λύκος, η ψωριαστική αρθρίτιδα. Είναι ανοσοτροποποιητικό, αντιρευματικό φάρμακο που περιορίζει τη φλεγμονή της αρθρώσης. Χορηγείται είτε από το στόμα, είτε παρεντερικά. Νη όπως ντενοσουμάμπι. Η οστεοπόρωση στην οποία αναφέρθηκα όταν μιλούσα για το Z-score είναι μια πάθηση η οποία αντιμετωπίζεται με την πρόσληψη ασβεστίου είτε από τις τροφές, είτε σαν χάπι και βιταμίνης D. Τα φάρμακα που παίρνουμε μπορεί να τα παίρνουμε καθημερινά, μπορεί να τα παίρνουμε μία φορά τη βδομάδα, αλλά υπάρχει και ένα φάρμακο που είναι αυτό εδώ το ντενοσουμάμπι που χορηγείται μία φορά κάθε 6 μήνες υπό μορφή υποδόρειας ένεσης. Ενδείξεις είναι η θεραπεία της οστεοπόρωσης σε μετεμηνοπαυσιακές γυναίκες και σε άνδρες με αυξημένο κίνδυνο καταγμάτων. Επίσης, η θεραπεία της οστικής απώλειας που οφείλεται στον ορμονικό αποκλεισμό σε άνδρες με καρκίνο του προστάτη. Εδώ να πω ένα μύθο, γιατί και εμείς οι γιατροί, όσο μεγαλώνουμε και περνάνε τα χρόνια, πολλούς μύθους που μάθαμε στα φοιτητικά χρόνια τους εγκαταλείπουμε. Ένας μύθος είναι ότι η οστεοπόρωση χτυπάει την πόρτα μόνο των γυναικών. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Χτυπάει και την πόρτα και κάποιων ανδρών. Ξύ όπως ξηροφθαλμία ή ξηροστομία ή αλλιώς σύνδρομος Σιόγκρεν. Πήρε το όνομά του από τον Χέρικ Σιόγκρεν, ένα Σουηδό οφθαλμίατρο που το περιέγραψε πριν από 90 χρόνια. Το ανοσοποιητικό σύστημα επιτίθεται εναντίον των δαχτυλικών αδένων στα μάτια και των σιελογόνων αδένων στο στόμα. Υπάρχουν δύο μορφές αυτού του συνδρόμου. Το δευτεροπαθές που προκαλείται από κάποια ρευματική πάθηση, όπως είναι η ρευματοειδή αρθρίτιδα, και το πρωτοπαθές που δεν προκαλείται από κάποια υποκείμενη ρευματική πάθηση. Όμικρον όπως οστεοαρθρίτιδα. Είναι η πιο κοινή μορφή αρθρίτιδας, επηρεάζει το 3,3% του πληθυσμού. Είναι σημαντικά συχνότερη στις γυναίκες και το είπα, δυστυχώς οι ρευματοπάθες χτυπάνε συχνότερα την πόρτα των γυναικών. Η συχνότητά της αυξάνει με την πρόοδο της ηλικίας, έτσι ώστε μετά τα 65, 3 στα 4 άτομα να πάσχουν από οστεοαρθρίτιδα. Επαναλαμβάνω, μετά τα 65 χρόνια, 3 στα 4 άτομα να πάσχουν από οστεοαρθρίτιδα. Η οστεοαρθρίτιδα προσβάλλει οποιαδήποτε άρθρωση, αλλά πιο συχνά τα γόνατα, τα ισχύα, τα χέρια. Πει όπως πόνος, και είναι στο επίκεντρο αυτής της διημερίδος, σήμερα και αύριο. Οι δύο κοινές συχνότερες εκδηλώσεις των ρευματικών παθήσεων είναι ο πόνος, τις αρθρώσεις, που ονομάζεται αρθραλγία, και η φλεγμονή, δηλαδή η αρθρίτιδα, πόνος, διόγκωση, δισκαμψία, ερυθρότητα, θερμότητα μιας ή περισσότερων αρθρώσεων. Ο πόνος διακρίνεται σε οξύ και σε χρόνιο, που είναι, όπως είπαμε, στο επίκεντρο αυτού του διημέρου. Και επίσης, να πω κάτι καινούργιο που το λέω και στους φοιτητές, αλλά και στους νέους συναδέλφους στο τμήμα. Είναι το 5ο ζωτικό σημείο. Και η ερώτηση που ενδεχομένως να μου γίνει είναι ποια είναι τα υπόλοιπα 4. Είναι η πίεση, είναι οι σφίξεις, είναι η θερμοκρασία και είναι οι αναπνοές. Και είναι σημαντικό αυτά τα ζωτικά σημεία, γιατί όταν εσείς πάρετε την κυρία Αργυριάδο να της πείτε ενδεχομένως κάποια προβλήματα που έχετε, αν αυτή την πληροφορία τη συνοδεύσετε και με τα ζωτικά σημεία, η κυρία Αργυριάδου θα μπορεί να έχει μια καλύτερη εικόνα για την κατάστασή σας και για την σοβαρότητα των προβλημάτων που αντιμετωπίζετε. Ρο όπως ρευματοειδής αρθρίτιδα. Είναι η πιο συχνή φλεγμονώδης αρθροπάθεια. 1% του πληθυσμού προσβάλλει η συγκεκριμένη ρευματοειδής αρθρίτιδα.
εμφανίζεται κυρίως στην 3η με 5η δεκαετία. Η αναλογία πάλι ανδρών γυναικών είναι 1/3, περισσότερο οι γυναίκες. Προσβάλλει τον αρθρικό ημένα των μικρών και μεσαίων αρθρώσεων, προκαλεί δηλαδή η μενίτιδα. Και εδώ να σταθούμε και να πούμε, όπου ακούμε σε ιατρικούς όρους την κατάληξη ήτιδα σημαίνει φλεγμονή, σκολικοειδίτιδα, περιτονίτιδα, αμυγδαλίτιδα, εγκεφαλίτιδα, μηνυγκίτιδα. Όλα έχουν να κάνουν με φλεγμονή. Εξωαθρικές εκδηλώσεις που αφορούν τη ρευματοειδή αρθρίτιδα είναι στους πνεύμονες, στην καρδιά, στο δέρμα, στα αγγεία. Και εδώ βλέπουμε μια εικόνα. Εδώ βλέπουμε μια εικόνα από ρευματοειδή αρθρίτιδα. Εδώ είναι ένα όσος και εδώ είναι εικόνες που δεν θέλουμε να τις βλέπουμε πλέον. Σίγμα, όπως σκληρόδερμα, είναι χρόνιο συστηματικό αυτοάνωσο νόσημα άγνωσης ατιολογίας. Η νόσος είναι πιο συχνή στις γυναίκες και εκδηλώνεται στην ηλικία 20 έως 60 ετών. Διακρίνεται στο εντοπισμένο και το συστηματικό, ενώ πρώιμες εκδηλώσεις αποτελούν το φαινόμενο ρεϊνό, το οποίο το βλέπουμε σε αυτή την εικόνα. Τα χέρια, όταν τα βάλουμε στο κρύο νερό, αποκτούν αυτήν την εικόνα. Τάφο, όπως ταχύτητα καθίδρυσης ερυθρών, είναι ένας μη ειδικός δείκτης φλεγμονής. Δεν μας λέει τι δεν πάει καλά, μας λέει γιατρέ, ψάξε να δεις τι δεν πάει καλά. Βέβαια, στην καθημερινή κλινική πράξη, εμείς στο νοσοκομείο περισσότερο χρησιμοποιούμε αυτόν τον δείκτη της ΕΡΠΕ. Υπέρηχος αρθρώσεων. Το υπερηχογράφημα αποτελεί μια από τις νεότερες και ασφαλέστερες διαγνωστικές εξετάσεις των παθήσεων, των οστών και των αρθρώσεων, με ευρείες εφαρμογές στη ρευματολογία. Εδώ βλέπουμε έναν γιατρό, έχει τον ηχοβολέα, ένα γόνατο. Εδώ είναι η οθόνη όπου απεικονίζονται οι διάφορες δομές του γόνατος και από αυτό ο συνάδελφος ρευματολόγος βγάζει τα συμπεράσματά του. Η φυσικοθεραπεία, η οποία εφαρμόζεται σε ορθοπαιδικές παθήσεις, σε ρευματολογικές παθήσεις, αθλητικές κακώσεις, νευρολογικές παθήσεις και αναπνευστικές παθήσεις. Όπως χειρουργική αντιμετώπιση, στα προχωρισμένα στάδια οστεοαρθρίτιδος είναι αναγκαία η χειρουργική αντιμετώπιση για την αποκατάσταση της άρθρωσης. Η πλέον δημοφιλής μέθοδος είναι η τοποθέτηση στην άρθρωση μιας πρόθεσης από κράμα μετάλλου και πολυεθυλένιο. Προσέξτε το νούμερο, 15.000 αρθροπλαστικές γόνατος διενεργούνται κάθε χρόνο στην Ελλάδα μας. Και βλέπετε ένα δεξί ισχύο που έχει αντικατασταθεί και εδώ είναι το ίδιο γόνατο από δύο διαφορετικές λήψεις, όπου οι δύο αρθρικές επιφάνειες έχουν αντικατασταθεί. Ψη, όπως ψωριαστική αρθρίτιδα. Η ψωρίαση είναι μια χρόνια δερματική πάθηση που προσβάλλει το 2 με 3%, ενώ η ψωριαστική αρθρίτιδα προσβάλλει ένα μέρος αυτών που έχουν ψωρίαση. Είναι ένας τύπος φλεγμονώδους αρθρίτιδας που κάνει τα δάχτυλα να μοιάζουν με λουκάνικα. Και προσέξτε εδώ, αυτό εδώ έχουμε τη δερματική βλάβη και αυτό το δάχτυλο που μοιάζει σαν λουκάνικο. Και ωμέγα, όπως ωμέγα-3 λιπαρά οξέα, που μειώνουν τη φλεγμονή με αποτέλεσμα μείωση του πόνου σε άτομα με ρευματοπάθειες, συνιστάται η κατανάλωση λιπαρών ψαριών τουλάχιστον 1 με 2 φορές τη εβδομάδα, τσιπούρα, φαγκρί, ξυφία, σολομός, κατά προτίμηση στο φούρνο, στα κάρβουνα, στη σκάρα. Βέβαια, το ερώτημα που μπορεί να μου τεθεί είναι, κύριε, πού να βρούμε τα χρήματα για να κάνουμε κατανάλωση. Γι' αυτό υπάρχουν και τα συμπληρώματα διατροφής που περιέχουν τα συγκεκριμένα ωμέγα-3 λιπαρά οξέα. Αντί για επίλογο, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, και αντί για συμπεράσματα, θεώρησα σκόπιμο να παραθέσω αυτές τις 3 γραμμές από ένα πρόσφατο βιβλίο ενός συναδέλφου ψυχιάτρου από την Αργεντινή, του Χόρχε Μπουκάι, με τίτλο «Τα 3 ερωτήματα, ποιος είμαι, πού πηγαίνω, με ποιον», που καταλήγει. Ο πόνος, είτε εξωτερικός είτε εσωτερικός, είναι πάντα δάσκαλος. Και έρχεται να μας μάθει κάτι. Ο σωματικός, ότι κάτι δεν λειτουργεί καλά, ο ψυχικός, ότι κινούμαστε σε λάθος δρόμο. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Απλά να πούμε ότι ήταν μια εξαιρετική ομιλία, η οποία θα θέλαμε όλοι οι ασθενείς να το έχουμε αυτό το αλφαβητάριο, Σούζη. Να ξέρουμε κι εμείς τι είναι. Πραγματικά εξαιρετικά, κύριε Κροκίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας και από μένα. Να σας συστηθώ κι εγώ. Είμαι η Μάχη Σαλαμαλίκη και ήρθα από την Πάτρα για αυτό το υπέροχο συνέδριο που κάνουμε κάθε χρόνο για το χρόνιο πόνο. Ευχαριστώ πολύ τη Στέλλα την Αργυριάδη, αλλά της επισημάνω ότι ήρθα εδώ για να κλέψω την ιδέα της, για να μπορέσουμε να κάνουμε κι εμείς τα ίδια. Και είναι πολύ σημαντικό να κλέβουμε πράγματα που είναι σωστά.
Θα συνεχίσουμε λοιπόν με το ρόλο του ρευματολόγου στη διάγνωση και διαχείριση των ασθενών με ρευματισμούς από την κυρία Σοφία Φωτεινοπούλου, η οποία κυρία Σοφία Φωτεινοπούλου, μην το χάσω, γιατί πρέπει να το χάσα, όχι, είναι ρευματολόγος επιμελήτρια στο Γενικό Νοσοκομείο της Καβάλας. Ωραία, καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτή την εκδήλωση. Η δική μου ομιλία είναι ο ρόλος του ρευματολόγου στην διαχείριση των ρευματικών νοσημάτων. Ας δούμε πρώτα τι είναι ο ρευματολόγος. Ο ρευματολόγος είναι ο γιατρός που έχει ειδικευτεί στην διάγνωση και την θεραπεία των ρευματικών νοσημάτων, οι οποίες αφορούν τις αρθρώσεις, τους μύες, τους στένοντες, τα οστά. Ορισμένες από τις ρευματικές παθήσεις προσβάλλουν όχι μόνο το μυοσκελετικό, αλλά και άλλα όργανα και συστήματα. Αυτά συνήθως είναι χαρακτηριστικό των αυτοάνωσων ρευματικών παθήσεων, οι οποίες μπορεί να προσβάλλουν όργανα όπως δέρμα, μάτια, πνεύμονες, καρδιά, νεφρούς κτλ. Οι ρευματικές παθήσεις είναι πολύ συχνές, προσβάλλουν περίπου το 25% των ενηλίκων και η συχνότητά τους αυξάνεται με την πάροδο της ηλικίας. Και έτσι είναι περίπου στο 4% στην ηλικιακή ομάδα 19-28 ετών και φτάνει μέχρι 52% στην ομάδα των 69 ετών και άνω. Οι ρευματικές παθήσεις είναι το πιο συχνό χρόνιο πρόβλημα υγείας, αντιπροσωπεύοντας το 40% των χρόνιων παθήσεων. Επίσης, είναι το πιο συχνό αίτιο μακροχρόνιας σωματικής ανικανότητας, αλλά και το πιο συχνό αίτιο βραχυχρόνιο περιορισμού των δραστηριοτήτων, όπως η αποσία από την εργασία. Και οι ρευματοπάθειες αποτελούν ένα πολυδιάστατο κοινωνικό πρόβλημα που αφορά τους ασθενείς, τη δημόσια υγεία, αλλά και το κοινωνικό σύνολο. Οι περισσότεροι ασθενείς με ρευματικές παθήσεις καθυστερούν πολύ να επισκεφτούν τον ειδικό γιατρό και αυτό έχει ως συνέπεια καθυστέρηση στην διάγνωση και την θεραπεία. Αυτό οδηγεί στην πρόκληση μη αναστρέψιμων βλαβών των αρθρώσεων αλλά και άλλων οργάνων με αποτέλεσμα λειτουργικών διαταραχών. Η έγκαιρη θεραπεία μπορεί να αποφύγει ή να μειώσει την πιθανότητα αναπηρίας, χειρουργικών επεμβάσεων, όπως είπε ο κ. Κρόκκιδης, αντικατάσταση αρθρώσεων, και επίσης να μειώσει την πιθανότητα βλάβης ή απώλεια οργάνων. Για την επίτευξη της έγκαιρης διάγνωσης και αντιμετώπισης των ρευματικών παθήσεων, είναι αναγκαίος ο σχεδιασμός και η εφαρμογή προγράμματος ενημέρωσης του κοινού για τις ρευματικές παθήσεις από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή από άλλες πηγές, έτσι ώστε ο ασθενής χωρίς καθυστέρηση να επισκέπτεται τον ρευματολόγο. Τώρα θα δούμε κάποια συμπτώματα που θα μας οδηγήσουν στον ρευματολόγο. Ένα από αυτά είναι οι εμένουσες αρθραλγίες. Άλλο σύμπτωμα είναι η αρθρίτιδα, δηλαδή η φλεγμονής της αρθρώσης, η οποία χαρακτηρίζεται από τοπικό είδημα, θερμότητα, ενίοτε και ερυθρότητα στο δέρμα πάνω από την πάσχουσα άρθρωσης. Είναι η πρωινή δισκαμψία, η οποία διαρκεί πάνω από μισή ώρα και συνήθως βελτιώνεται κατά τη διάρκεια της ημέρας. Άλλο σύμπτωμα μπορεί να είναι η οσφιαλγία, η οποία μπορεί να ξυπνάει τον ασθενή τα ξημερώματα, να χειροτερεύει με την κατάκληση και την ανάπαυση και βελτιώνεται με την κίνηση. Άλλο σύμπτωμα είναι ο πόνος στους μύες για αρκετό διάστημα, εβδομάδες. Επίσης, η σταδιακή απώλεια μυϊκής ισχύς. Άλλο σύμπτωμα είναι το λεγόμενο φαινόμενο Ρεϊνό, το οποίο χαρακτηρίζεται από αλλαγή χρώματος των δακτύλων, αλλά και άλλα σημεία του σώματος με την έκθεση στο κρύο. Τώρα, άλλα συμπτώματα εκτός από τις αρθρώσεις που μπορεί να παρουσιάζει ένας ασθενής με κάποια ρευματοπάθεια είναι η κόπωση, ο πυρετός, το εξάνθημα,
εξελκώσεις στο στόμα, ξηροστομία, ξηροφθαλμία και πολλά άλλα συμπτώματα. Οι ρευματικές παθήσεις είναι πάρα πολλές και αδρά μπορούν να ταξινομηθούν σε 4 μεγάλες ομάδες. Η πρώτη μεγάλη ομάδα είναι τα φλεγμονώδη ρευματικά νοσήματα, όπου ανήκουν οι αυτοάνωσες ρευματικές παθήσεις. Τι σημαίνει αυτοάνωσες παθήσεις? Για κάποιο άγνωστο λόγο, ο οργανισμός δεν αναγνωρίζει τα κύτταρα σαν δικά του, τα βλέπει σαν ξένα και επιτίθεται σε αυτά με σκοπό να τα καταστρέψει. Σε αυτή την ομάδα ανήκουν η ρευματοειδής αρθρίτιδα, ο συστηματικός ερυθματώδης λύκος, το συστηματικό σκληρόδερμα, το σύνδρομο Σιόγκρεν, πολυμυοσίτιδα, δέρματομυοσίτιδα, αγγιήτιδες και άλλα. Άλλη μεγάλη ομάδα εδώ είναι οι κρυσταλλογενείς αρθρίτιδες, οι οποίες έχουν κάποιο κοινό χαρακτηριστικό, το ότι χαρακτηρίζονται από αναπόθεση διαφόρων είδων κρυστάλλων σε ιστούς και αρθρώσεις, οπότε προκαλώντας φλεγμονή, κάνουν την ουρική αρθρίτιδα ή ψευδουρική αρθρίτιδα. Και η τρίτη μεγάλη υποομάδα είναι οι οροαρνητικές σπονδυλαρθρίτιδες, οι οποίες λέγονται οροαρνητικές γιατί δεν ανεβρίσκονται σε αυτές τις παθήσεις κάποια αυτοαντισώματα όπως είναι ο ρευματοειδής παράγων και οι αντι-CCP αντισώματα. Έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό το ότι προσβάλλουν συχνά τον αξονικό σκελετό, δηλαδή κάποιες αρθρώσεις της λεκάνης και της σπονδυλικής στήλης. Και σε αυτή την ομάδα ανήκουν η αγγελωτική σπονδυλαρθρίτιδα, η ψωριαστική αρθρίτιδα, η εντεροπαθητική αρθρίτιδα, η οποία συσχετίζεται με κάποια φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου, όπως είναι η ελκώδης κολίτιδα και η νόσος Κρόν, και η αντιδραστική αρθρίτιδα, η οποία συσχετίζεται με κάποιες φλεγμονές, είτε ουρολιμόξης ή λιμόξης γαστροεντερικού, οι οποίες αργότερα κάνουν και αρθρίτιδα. Η δεύτερη μεγάλη ομάδα είναι οι εκφυλιστικές παθήσεις των αρθρώσεων και της σπονδυλικής στήλης. Κύριος εκπρόσωπος είναι η οστεοαρθρίτιδα, η οποία είναι χρόνια εκφυλιστική πάθηση και χαρακτηρίζεται από φθορά του αρθρικού χόνδρου. Προσβάλλει συχνότερα τα γόνατα, τα ισχύα, χέρια, αυχένα, μέση και τα μεγάλα δάχτυλα των ποδιών. Η τρίτη μεγάλη ομάδα είναι τα μεταβολικά νοσήματα των οστών. Εδώ ανήκει η οστεοπόρωση, η οποία χαρακτηρίζεται από μείωση της οστικής πυκνότητας, το οποίο κάνει τα οστά λιγότερο ανθεκτικά και επιρρεπεί σε κατάγματα. Άλλη πάθηση σε αυτή την ομάδα είναι η οστεομαλάκινση, η οποία χαρακτηρίζεται από ανεπάρκεια της βιταμίνης D σε ενήλικες. Αυτό έχει σαν συνέπεια ατελή επασβέστωση του οστού, λόγω ανεπαρκής απορρόφησης ασβεστίου. Τρίτη πάθηση σε αυτή την ομάδα είναι η νόσος του Paget, η οποία χαρακτηρίζεται από αύξηση της δραστηριότητας των οστεοκλαστών και των οστεοβλαστών, αυτά είναι τα κύρια κύτταρα του οστού, με επακόλουθο την αποδιοργάνωση της αρχιτεκτονικής του οστού, δηλαδή παράγεται ένα παθολογικό οστό, το οποίο επιρρεπεί και αυτό σε κατάγματα. Και η τέταρτη μεγάλη ομάδα είναι ο εξωαρθρικός ρευματισμός. Εδώ ανήκουν πολλές συνηθισμένες παθήσεις, όπως είναι οι τενοντίτιδες, οι τενοντοελιτρίτιδες, οι ενθεσίτιδες, οι οποίες είναι φλεγμονές της ενθέσης. Οι ενθέσεις είναι τα σημεία που οι τένοντες και οι σύνδεσμοι καταφύγουν στα οστά. Εδώ βλέπουμε κάποια τυπικά σημεία εντόπισης της ενθεσίτιδας. Είναι επίσης οι ορογονοθυλακίτιδες, οι οποίες είναι οι φλεγμονείς στους ορογόνιους θύλακους. Οι ορογόνιοι θύλακοι είναι κάτι σαν μαξιλαράκια, τα οποία απορροφούν ή μειώνουν τη προστριβή μεταξύ τενόντων, μειών, τενόντων και οστών. Εδώ ανήκουν επίσης τα σύνδρομα παγίδευσης νεύρων, όπως είναι το σύνδρομο Καρπιαίου-Σολίνα, και η νομιαλγία, για την οποία είχε μιλήσει νωρίτερα ο κύριος Κροκίδης. Τώρα, η διάγνωση των ρευματικών παθήσεων στηρίζεται στην λήψη του ιστορικού, στην κλινική εξέταση, στον εργαστηριακό έλεγχο, αλλά και στα απεικονιστικά ευρήματα, τα οποία μπορεί να είναι απλή ακτινογραφία, αξονική, μαγνητική ή και άλλα.
Τώρα, η προϋπόθεση για την επιτυχημένη θεραπεία είναι η πρώιμη διάγνωση. Η θεραπευτική προσέγγιση του ασθενή με ρευματική νόσο είναι πολυδιάστατη και δεν περιορίζεται μόνο στη φαρμακευτική αγωγή, αλλά χρειάζεται συνδυασμό φαρμακευτικής αγωγής, φυσικοθεραπείας, άσκησης, διατροφής και σε πολλές περιπτώσεις και ψυχολογικής υποστήριξης. Οι κύριοι στόχοι της θεραπευτικής αντιμετώπισης των ρευματικών παθήσεων περιλαμβάνουν ανακούφιση από το πόνο και άλλα συμπτώματα, η ύφεση της νόσου, πρόληψη ή αναστολή των ακτινολογικών αλλοιώσεων, πρόληψη των παραμορφώσεων των αρθρώσεων, βελτίωση της λειτουργικότητας αλλά και της ποιότητας ζωής των ασθενών. Τώρα, όσον αφορά τη φαρμακευτική αγωγή, έχουμε διάφορες κατηγορίες φαρμάκων. Είναι τα μη στεροειδή αντιφλεγμόνοειδή φάρμακα, τα κορτικοειδή, τα τροποποιητικά της νόσου αντιρευματικά φάρμακα, οι βιολογικοί παράγοντες και τα αντιοστεοπορετικά φάρμακα, τα οποία μιλήσαμε γι' αυτά. Άλλη βασική προϋπόθεση για την επιτυχημένη θεραπεία είναι η συμμόρφωση του ασθενούς, δηλαδή κατά πόσο ο ασθενής ακολουθεί τις οδηγίες του γιατρού σχετικά με τον χρόνο, συχνότητα και τη δοσολογία κατά τη λήψη του φαρμάκου. Για το λόγο αυτό και οι γιατροί και οι ασθενείς από κοινού πρέπει να συμφωνήσουν σε ένα σχέδιο θεραπείας. Βασικοί παράγοντες για μη συμμόρφωση του ασθενούς στη θεραπεία είναι οι παρενέργειες του φαρμάκου, η έλλειψη κατανόησης της σοβαρότητας της νόσου, η έλλειψη εμπιστοσύνης και επικοινωνίας με τον θεράποντα γιατρό, η αντιλαμβανόμενη έλλειψη αποτελεσματικότητας του φαρμάκου και επίσης και του κόστους του φαρμάκου. Η φυσικοθεραπεία αποτελεί ένα σημαντικό τμήμα της θεραπευτικής προσέγγισης πολλών ρευματικών παθήσεων και αποσκοπεί στη μείωση επώδυνων συμπτωμάτων, στην βελτίωση εύρουξης κίνησης των αρθρώσεων, στην αύξηση της μυϊκής δύναμης και βελτίωση της αερόβιας ικανότητας. Η εργοθεραπεία έχει επίσης σημαντική θέση στην αντιμετώπιση ρευματικών παθήσεων. Και τι είναι η εργοθεραπεία? Είναι η επιστήμη που ασχολείται με την λειτουργικότητα και την αυτονομία των ατόμων με σκοπό να διευκολύνουν την καθημερινότητά τους. Είδη παρεμβάσεων στην εργοθεραπεία περιλαμβάνουν εκπαίδευση του ασθενή στην χρήση βοηθημάτων για την επίτευξη δραστηριοτήτων καθημερινής ζωής, οδηγίες για την προστασία των αρθρώσεων με ανάπαυση και χρήση ναρθήκων με σκοπό μείωση του πόνου, της φλεγμονής, αλλά και των παραμορφώσεων, και η διατήρηση και η βελτίωση του εύρους κίνησης των αρθρώσεων με αποτέλεσμα βελτίωσης της αδρής και της λεπτής κινητικότητας. Οι ρευματικές παθήσεις δεν προσβάλλουν μόνο... Ναι, τελειώσε λίγο. Οι ρευματικές παθήσεις δεν προκαλούν μόνο σωματικές βλάβες, αλλά έχουν σοβαρή επίπτωση στην ψυχική και την συναισθηματική υγεία του ανθρώπου, που υποφέρει από αυτές. Οι αγχώδεις διαταραχές και η κατάθλιψη είναι από τις πιο συχνές συνυπάρχουσες καταστάσεις σε ασθενείς με ρευματικά νοσήματα. Οπότε η ψυχολογική υποστήριξη έχει σημαντική θέση. Όσον αφορά την διατροφή, ως γενικός κανόνας είναι απαραίτητη μια υγιεινή και ισορροπημένη διατροφή προς αποφυγή καταπώνηση αρθρώσεων λόγω υπερβολικού βάρους, αλλά και αποφυγή συνοσιρωτήτων όπως είναι ο ζαχαρός διαβήτης, η υπέρταση και οι καρδιοπάθειες. Και συμπερασματικά είναι πολύ σημαντική η έγκαιρη επίσκεψη ή και παραπομπή σε ρευματολόγο από άλλον γιατρό, η έγκαιρη έναρξη θεραπείας, η συμμόρφωση του ασθενούς και όλα αυτά οδηγούν στην πρόληψη μη αναστρέψιμων βλαβών των αρθρώσεων και βελτίωση της λειτουργικότητας και της ποιότητας ζωής των ασθενών. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Φωτεινοπούλου. Ήταν εξαιρετικά αυτά που μας είπατε. Απλά να συμπληρώσουμε ότι να μας ακούσετε κι εσείς οι ρευματολόγοι, εμάς τους ασθενείς, ότι ο ρόλος σας είναι να συνεργαστείτε και με άλλες ειδικότητες, με πολλές άλλες ειδικότητες, γιατί για χρόνια έλειπε αυτή η συνεργασία και τώρα τα τελευταία χρόνια κάπως έχει ταξινομηθεί το θέμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί ο ασθενής πρώτη φορά μπορεί να πάει
Σίγουρα θα δεν χτυπήσει. έρχεται πρώτη φορά Ναι. από μόνος του Οπότε πρέπει να έχετε μια μεγάλη συνεργασία με άλλους γιατρούς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Φωτεινοπούλου. Συνεχίζω με τον κύριο Κλεάνθη Νιζάμη, ο οποίος είναι διδάσκων ακαδημαϊκός υπότροφος τμήματος Θεολογίας Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, μεταδιδάκτορας βοηθητικής και χριστιανικής ηθικής, MSc βιολόγος θεολόγος, και το θέμα είναι η ανακοίνωση διάγνωσης στον ασθενή με σοβαρή ρευματική πάθηση με πιθανότητα να οδηγηθεί σε αναπηρία, διαχείριση αντιδράσεων και συναισθημάτων. Όπως καταλάβατε, δεν είμαι ο κύριος Νιζάμης. Έτσι, ο κύριος Νιζάμης, ο συνεργάτης του πατέρα Παύλου, βρίσκεται αυτή τη στιγμή μαζί του. Οπότε θα μιλήσω εγώ σχετικά με την κατάσταση και το πώς ανακοινώνουμε μία τέτοια διάγνωση σε έναν ασθενή. Εγώ είμαι η Τασούλα Ηλιγερά. Είμαι γενικός οικογενειακός γιατρός στο Κέντρο Υγείας της Χρυσούπολης, αλλά στο Περιφερικό Ιατρείο της Κεραμωτής και είμαι και σύμβουλος ψυχικής υγείας. Μόνο λίγο μια βοήθεια για να βάλουμε λίγο το PowerPoint. Στην ομιλία του, λοιπόν, ο κύριος Νιζάμης δίνει μεγάλη σημασία στη λέξη πόνος. Ο άνθρωπος έχει καταφέρει πάρα πολλά. Έχει επιτύχει να ανεβάσει την ποιότητα ζωής του, να αυξήσει τα ποιοτικά χρόνια ζωής του. Μέσα όμως σε όλο αυτό το δρόμο που διανύει, εξακολουθεί ακόμα να πονάει. Το 4. Ωραία. Παρουσίαση. Ναι. 23 και 20, 43 και τα 2 Κάτι δεν θέλει. Εξακολουθεί λοιπόν ο άνθρωπος να πονάει. Τι είναι αυτό όμως που τον κάνει να φοβάται τον πόνο ο άνθρωπος? Φοβάται τον πόνο γιατί χάνει την ανεξαρτησία του. Χάνει αυτό το κομμάτι ουσιαστικά στο οποίο ο άνθρωπος είναι ανεξάρτητος. Όταν πονάς, δεν μπορείς να περπατήσεις, δεν μπορείς να κινηθείς, δεν μπορείς να πας να ψωνίσεις. Είναι πολύ σημαντική η ανεξαρτησία μας. Παλεύουμε εμείς για αυτή την ανεξαρτησία. Όταν πονάει όμως ο άνθρωπος, επίσης, χάνει την ατομική του βούληση. Γίνεται ένα άτομο το οποίο είναι εξαρτώμενο. Εξαρτάμαι από κάποιον άλλον να πάει να μου πάρει ψωμί, να με πάει βόλτα. Όταν ο άνθρωπος πονάει, χάνει σιγά-σιγά τη δύναμή του να αγωνίζεται. Υποφέρω, δεν μπορώ να το αντιμετωπίσω αυτό. Τι γίνεται όμως με όλα αυτά? Ο άνθρωπος αγωνίζεται κατά του πόνου. Είναι ένας διαρκής αγώνας και δεν αφορά μόνο το σωματικό πόνο. Γιατί όπως ανέφερε και η προηγούμενη ομιλήτρια, η ρευματοπάθεια έχει εκτός από το σωματικό πόνο και τον ψυχικό πόνο, τον οποίο μας οδηγεί επίσης σε ανικανότητα, όπως και ο σωματικός πόνος. Στις χρόνιες λοιπόν ασθένειες, όπως είναι τα ρευματικά νοσήματα, εκτός από μένα που πονάω, πονάει και όλη η οικογένειά μου. Πονάνε οι άνθρωποι που ζουν μαζί μου. Οι γονείς μου, αν έχω μια νεανική ρευματοειδή αρθρίτιδα, ο σύζυγός μου, ο αδερφός μου. Πονάω εγώ για τη μητέρα μου που μπορεί να έχει αυτό το ίδιο πρόβλημα. Άρα συμπάσχουν όλα τα μέλη της οικογένειας και επηρεάζονται από αυτό που εγώ ζω. Επίσης, μια χρόνια νόσος, όπως είναι οι αρθρίτιδες, επηρεάζει την οικογένεια και οικονομικά. Δεν μπορούμε να αντέξουμε πολλές φορές το δυσβάσταχτο κόστος που έχουν οι μετακινήσεις σε άλλη πόλη για θεραπεία, οι ακριβές επισκέψεις των ιδιωτών. Ψάχνουμε να βρούμε τον καλύτερο καθηγητή και να τον πληρώσουμε ακριβά. Αυτά δυστυχώς επηρεάζουν και το επίπεδο της οικογενειακής συμβίωσης, το επίπεδο το δικό μου, καθώς μειώνεται το εισόδημά μου. Επίσης, μία χρόνια νόσος επιφέρει πάρα πολλές εσωτερικευμένες διαταραχές. Αρχίζω να γίνομαι καταθλιπτική, να έχω άγχος, να χάνω τον έλεγχο, κάνω κρίσεις πανικού, εκδηλώνομαι με επιθετικότητα, που μπορεί να είναι και στον άνθρωπο δίπλα μου που με στηρίζει, μπορεί να είναι στο γιατρό, στο φροντιστή. Έχω διαταραχές κοινωνικότητας, αποφεύγω να βγω, δεν θέλω να πάω πουθενά, δεν έχω διάθεση. Όλα αυτά λοιπόν επηρεάζουν τον ψυχικό κόσμο. Οπότε μαζί με τον σωματικό πόνο έχετε η δύσκολη ώρα. Είναι η ώρα στην οποία ένας γιατρός θα πρέπει να ανακοινώσει στον ασθενή τα αποτελέσματα αυτών των εξετάσεων που είπε και η κυρία Φωτεινοπούλου.
Θα πρέπει να έρθει η ώρα να του πει, ξέρετε, πάσχετε από ρευματοειδή αρθρίτιδα, που θα σας οδηγήσει ίσως σε μια αναπηρία. Τι θα κάνω? Ο άνθρωπος ο οποίος θα πρέπει να ανακοινώσει αυτό το αποτέλεσμα, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να έχει ενσυναίσθηση απέναντι στον άλλον. Είναι ένας υπέροχος όρος που τον χρησιμοποιούμε πολύ στην ψυχολογία. Η ενσυναίσθηση είναι να μπω στα παπούτσια του άλλου. Να μπω και να μιλήσω αισθανόμενη αυτό που έχω να πω στον άλλον. Πρώτα λοιπόν και απ' όλα η ενσυνείδηση όταν θέλουμε να πετύχουμε, να μεταφέρουμε το νόημα. Μετά η διεξοδική προετοιμασία. Πώς θα το πω? Δεν ανοίγω την πόρτα ή κατεβάζω τις εξετάσεις και λέω «Ξέρετε, πάσχετε από ρευματοειδή αρθρίτιδα, σε 5 χρόνια μπορεί να μην περπατάτε». Δεν μπορώ να το πω έτσι. Θα πρέπει να προετοιμαστώ. Θα πρέπει να ακούσω τον ασθενή. Όταν του πω «Ξέρετε, έχετε λύκο». Θα πρέπει να μου πει, να δείξω αυτό που λέμε ενεργητική ακρόαση, να τον ακούσω. Τι απορία έχει, τι θέλει να μου πει, τον ανησυχεί κάτι πιο συγκεκριμένο, θα ήθελε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Επίσης, πρέπει να δώσω στον ασθενή πληροφορίες σαφείς. Ότι έχεις αυτό, σημαίνει αυτό. Δεν κλείνω ποτέ όλες τις πόρτες. Πρέπει να του αφήσω ανοιχτό ένα παράθυρο ελπίδας. Ένα παράθυρο στο οποίο θα δουλέψουμε μαζί για να μπορέσει ο άνθρωπος να αντιμετωπίσει αυτό που έρχεται. Θα πρέπει να του δώσω σημεία υποστήριξης. Πού μπορείς να βρεις υποστήριξη εσύ τώρα που πονάς, που έχεις αυτή τη διάγνωση? Πρέπει να σεβαστώ τις συναισθηματικές του αντιδράσεις. Πόσες φορές όταν μαθαίνουμε ένα κακό νέο, ο κάθε άνθρωπος αντιδρά διαφορετικά. Άλλος χτυπάει το χέρι στο τραπέζι, σηκώνεται, φεύγει, τον πιάνουν τα κλάματα, δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Επίσης, η κύρια αρχή παράδοση, το να πούμε, δεν μπορούμε να του το πούμε μόνο. Πρέπει να συμμετέχουν και άλλοι άνθρωποι, η οικογένειά του. Πρέπει να μπει και αυτή στο παιχνίδι. Δεν είναι μόνος του σε αυτή τη ζωή αυτός ο άνθρωπος. Επίσης, πρέπει να του δώσουμε πορείες πώς θα υποστηριχτεί και πώς θα παρακολουθηθεί. Ποια θα είναι η επόμενη εξέτασή του, τι θα ψάξουμε να βρούμε στο επόμενο, πώς θα δούμε αν η θεραπεία του τον έχει βοηθήσει. Και επίσης, να του δώσουμε δρόμους αυτοβοήθειας. Θα βοηθηθείς με αυτόν τον τρόπο. Οι γιατροί, ξέρετε, πολλές φορές αδυνατούμε, επειδή φοβόμαστε τις διαγνώσεις, να τις πούμε, κρυβόμαστε. Δεν απαντάμε κατευθείαν στον ασθενή. Τι έχω? Έχεις αυτό. Κρυβόμαστε πίσω από έναν υπέροχο ιατρικό όρο και δεν ερχόμαστε σε αυτό το κομμάτι της ενσυναίσθησης να του πούμε «Ξέρετε, έχετε αυτό. Αυτό θα σας οδηγήσει εκεί». Με καθαρή καρδιά να τα μιλήσουμε και να νιώσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Το αποτέλεσμα μιας τέτοιας διάγνωσης, όταν έρχεται η ώρα να υποθεί, είναι από τον ακροατή μας η θλίψη. Αισθάνεται θλίψη. Γιατί χάνει κάτι. Χάνει την ανεξαρτησία του. Έχει κάτι, έχουμε την επωνομαζόμενη απώλεια. Έχουν γίνει πολλές μελέτες για τη θλίψη. Η ψυχίατρος, η κυρία Ρώσο, όμως, είναι αυτή η οποία έβαλε τα στάδια της θλίψης. Πρώτο στάδιο είναι η άρνηση. Δεν το δέχομαι. Δεν δέχομαι ότι έχω ρευματοειδή αρθρίτιδα. Δεν δέχομαι ότι θα μπω στο κρεβάτι σε 5 χρόνια. Δεν δέχομαι ότι θα κινούμαι με καροτσάκι. Στο επόμενο στάδιο μου μέσα μου είναι ο θυμός. Θυμώνω. Γιατί σε μένα? Είναι μια πολύ γνωστή έκφραση που τη λέμε όλοι μας. Γιατί σε μένα? Θυμώνω με αυτό που μου τυχαίνει. Στο επόμενο στάδιο είναι η διαπραγμάτευση. Αρχίζω να το σκέφτομαι. Ωραία, εντάξει, θα πάρω το φάρμακο που μου είπε η κυρία Φωτεινοπούλου, θα προχωρήσω στη φυσικοθεραπεία που μου είπε ο Γιάννης, θα πάρω και μια ψυχολογική υποστήριξη. Αρχίζω να το σκέφτομαι. Παρόλα αυτά όμως είμαι βυθισμένη πλέον στην κατάθλιψη. Έχω αρχίσει να σκέφτομαι αρνητικά. Αφήνομαι, δεν θέλω να συμμετέχω στη θεραπεία, δεν θέλω να συμμετέχω στη φυσικοθεραπεία, κλείνομαι. Και το τελευταίο στάδιο είναι το στάδιο της αποδοχής. Οκ, το δέχομαι. Έχω ρευματοειδή αρθρίτιδα, πρέπει να βγω στον κόσμο. Πρέπει να γίνω κι εγώ ξανά μέλος της κοινωνίας. Πολλές φορές όμως, μέσα στα στάδια της θλίψης παλινδρομούμε. Δηλαδή, και ενώ είμαστε στο θυμό, ξαναγυρίζουμε πίσω στην άρνηση. Και ενώ είμαστε στη διαπραγμάτευση, μπορεί να πάμε στο θυμό. Αυτή η παλινδρόμησή μας κρατά πίσω σαν ανθρώπους. Δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε, δεν μας αφήνει να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Όταν κατανοήσουμε αυτό το πρόβλημα και μπούμε στην αποδοχή του, τότε, συμπεριλαμβανομένης όμως και της οικογένειάς μας, των φίλων μας, των συντρόφων μας, του συζύγου μας, της συζύγου μας, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Δυστυχώς, θέλω να
πω 2 λόγια όσον αφορά μια πολύ μεγάλη μελέτη, θα σας είμαι λίγο βαρετή, στην οποία βρέθηκε ότι όταν οι γιατροί δεν μας αναφέρουν σωστά και ακριβή κάποια δεδομένα, οι περισσότεροι ασθενείς αρνούνται θεραπείας. Είναι οι γνωστοί ασθενείς που τους λες θα το παίρνεις ολόκληρο και εκείνος το κάνει μισό. Θα το πάρεις 3 μήνες και εκείνος το κόβει. Πρέπει να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και να τους αγκαλιάσουμε, να τους δώσουμε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, να αντιμετωπίσουν τον κίνδυνο να μην θεραπευτούν ή να μείνουν πίσω στις θεραπείες τους και να είναι η ώρα στην οποία εμείς θα πρέπει να είμαστε δίπλα τους σε ό,τι αφορά τα επόμενα προβλήματα που θα θούνε. Γιατί δεν είναι μόνο το να θέσουμε μία διάγνωση, όπως ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό το πώς θα προχωρήσουμε. Και πώς θα προχωρήσεις όταν ο άλλος είναι αρνητικός, όταν χτίζει ένα τείχος ελλειπούς επικοινωνίας με τον γιατρό, με τον φυσικοθεραπευτή, με τον γυμναστή, με τον διαιτολόγο του, με τον ψυχολόγο του. Γιατί και δυστυχώς και οι ψυχολόγοι έχουν γίνει κομμάτι της ζωής μας και πρέπει να είναι μαζί μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του κυρίου Νιζάμη, την Οργανωτική Επιτροπή, την κυρία Αργυριάδου για την πρόσκληση και να πω ότι το τελευταίο, ότι θα πρέπει να είμαστε σταθεροί σε μια δέσμευση που η Ελεάνα την κάνει πράξη. Είναι η ολιστική προσέγγιση του κάθε ασθενούς που χτυπάει την πόρτα μας. Είναι ότι η Ελεάνα δεν είναι ούτε ένας ρευματολόγος, ούτε ένας ψυχολόγος. Η Ελεάνα είναι μια ομάδα από ανθρώπων που συμπαραστέκονται σε ανθρώπους με τα ίδια προβλήματα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Λιγερά. Νομίζω έχουν θυχτεί κάποια πολύ σημαντικά θέματα και θα σταθώ στις παραμέτρους των ρευματικών παθήσεων και το πόσο επηρεάζουν την οικογένεια και το περιβάλλον μας και τη μαγική λέξη που είπατε, την ενσυναίσθηση που πρέπει όλοι να έχουμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε ένα άτομο που ζει με ρευματοπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ.